Ρε μαλάκα, αυτό γράφει. Γεια. Έχω τόσους φίλους και οι μισοί είναι μέσα στο Facebook, δηλαδή. Τι να πεις. Μαλάκα, ναι, και εγώ έχω παρατηρήσει όλοι μέσα είναι. Δεν κάθονται, δεν βγαίνουνε. Θυμάσαι, ξέρω εγώ τότε ρε εσύ. Να, τώρα μπήκε κι άλλος. Θυμάσαι τότε που ήμασταν, ξέρω εγώ, 7 χρονών και 8 και βγαίναμε έξω στην αυλή και παίζαμε με τις ώρες εκεί. Μήλα, ψήρες. Πότε ρε μάνα, πριν 3 χρόνια. Μαλάκα, ναι, θυμάμαι και εγώ κάναμε αρχηγία, παίζαμε κρυφτό. Τώρα όλη μέρα μέσα στο Facebook μένουν υπολογιστή σε χέρι. Έτσι. Δηλαδή, εντάξει, σε μερικά χρόνια θα είναι παιδάκι δημοτικού 5 χρόνων να πούμε και θα έχει το iPhone στο χέρι. Ναι, ρε φίλε, ειδικά αυτό. Άλλοι έχουν μηχανάκι, εμείς είχαμε ποδήλατο, τρέχαμε πάνω κάτω. Τραγικά πράγματα. Τώρα όλος παίρνει το μηχανάκι, πάει μέχρι τον κάδο, πετάει τα σκουπίδια, φέρνει το μηχανάκι σπίτι. Εντάξει, ξεφύγει ο κόσμος, έχει ξεφύγει. Γιατί φαίνεται. Είναι λεφτά αυτά. Είχα κι εγώ ένα ποδήλατο εσύ, αλλά μου το κλέψανε. Σοβαρά μιλάς. Ναι, και τώρα δεν έχω τι να κάνω. Είμαι όλη μέρα μπροστά από ένα PC στο Facebook. Όχι, ρε μαλάκα, να βάλει status στο Facebook να στο φέρουν πίσω. Λες, καλή ιδέα, φίλε. Ή το άλλο, ξέρω εγώ, που τα κορίτσια συνήθως, ό,τι και να κάνουν, το δημοσιεύουν εκείνη τη στιγμή, το βάζουν status. Ναι, ρε φίλε, το έχω παρατηρήσει κι εγώ και ειδικά οι γκόμενες. Πάω τουαλέτα. Σκουπίζομαι. Βγαίνω έξω σε 5 λεπτά. Μαλάκα, ιδέα. Άστα να πάνε. Παλιά βγαίναμε όλοι στις καφετέρειες με τις παρέες μας και παίρνουσαμε γαμάδα, ρε φίλε, πίναμε τον καφέ μας. Ενώ τώρα, ρε φίλε, ζούμε για ένα Σάββατο και αυτό γάμισε τα. μην το λες, γιατί και αυτό το Σάββατο όλοι με ένα κινητό στο χέρι είναι ρε, και σχολιάζουν στο Facebook αντί να χορεύουν και να περνάνε καλά. Ναι, ρε γάμο.